Εδώ γίνεται μια προσέγγιση σαν χαράκι, έχοντας δει μια κίνηση από την επιφάνεια, αλλά διαπιστώνουμε ότι είναι ένας ροφός μικρός. Εύκολος να το πάρουμε, αλλά πρέπει να προσέχουμε για να έχουμε. Και κατά την ανάδυση έχουμε μία πρόσμηνη συνάντηση με μία τεράστια χελώνα. Ίσως το μέγεθό της μην φαίνεται καλά, αλλά είναι όντως τεράστια. Μας άφησε λίγο να την πλησιάσουμε, αλλά μέχρι εκεί. Αν και αυτόν τον καιρό έχει γεμίσει η θάλασσα, οι ακτές είναι γεμάτες με χελώνες. Με το που βούτυξα λίγο να την πάρω πιο κοντά, ένα πλάνο έτσι να έχω ένα καλύτερο πλάνο, όπως βλέπετε γκαζώνει και φεύγει.